Να δοκιμάσω. Δεν θα πω. Πάλι και από εκεί να πατήσω πάλι δεν θα βγω. Γέμισε κάρτα ρε. Έχω εγώ, άστα. Έχω 32 λεπτά ακόμα. Πάλι δεν πατάνε ρόδες από τώρα. Γυρνάς έτσι, αντί να γυρίσεις έτσι, γυρνάς έτσι. Να το λερώσει ένα από εδώ. Έλα, απ' έξω περνάνε όλοι, χειροπολί. Είναι άλλο πράγμα αυτό το αμάξι. Πρώτα πρέπει να είναι φαρδί, έχει άλλο πάτημα. Κοίταξε. Καταρχήν ρελαντί το πήγε. Ναι, μα λέγαμε 7.000 κυβικά, ρελαντί θα περάσει, θα περάσει. Και μόνο που είναι αυτόματο το αμάξι, Φτάνει. δίνει τη δύναμη που χρειάζεται. Δεν χρειάζεται για να φτιάξει. Μόνο του πάει, Έχει άλλα πατήματα, είναι φαρδί. Όχι, τώρα παίξει το ρελαντί, κατεβαίνει μόνο. Εγώ έλεγα ότι τα πάει να κάτσει πίσω κάτω καλύτερα. Στο τσακ. Σαν να περνάει καράβι έτσι. Φορτηγό. Εντάξει, τώρα θα είναι φαρδί, φαρδιά λάστιχα, άλλα πατήματα. Κυβικά, ροπή. Καλά. Κάνε μια πίσω! Δεν βλέπει. Κοντινούλα, εδώ είμαι. Θα μπει ο Δημήτρης τώρα.